Θα μιλήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στο Υγεία πάνω απ' όλα για τις πιο σύγχρονες ειδικές τεχνικές απεικόνησης που βοηθούν στη διάγνωση πάρα πολλών παθήσεων. Η κυρία Βαράκη είναι εδώ μαζί μας. Γεια σας. Χαίρομαι. Γεια σας. Χαίρομαι πολύ κι εγώ. Κι εγώ. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, καθίστε. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτό που θέλω να εξηγήσουμε καταρχήν στους τηλεθεατές είναι αυτό που εσείς ονομάζετε πολυπαραμετρική μελέτη μαγνητικής τομογραφίας, σωστά? Σωστά. Όπως το λέει η λέξη. Okay. Είναι μια ειδική τεχνική μαγνητικής τομογραφίας, όπου χρησιμοποιούμε πολλές παραμέτρους για να πάρουμε περισσότερη πληροφορία και να μελετήσουμε μια συγκεκριμένη περιοχή, ένα συγκεκριμένο όργανο. Ναι. Και να πω ότι χρησιμοποιείται εδώ, το ξέρουν αρκετοί, στην μελέτη του προστάτη. Όλοι ξέρουμε την πολυπαραμετρική του προστάτη. Αλλά με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να μελετήσουμε και πολλά άλλα όργανα. Τη μήτρα, τις οθήκες, το ορθό, το ύπαρ, άλλα όργανα, τον τράχυλο. Είναι γνωστές οι τεχνικές στον εγκέφαλο, όπως οι τεχνικές φασματοσκοπίας, δεσμιδογραφίας, που είναι και αυτές εξειδικευμένες. Και φυσικά τα τελευταία χρόνια και ο μαστός μπαίνει και αυτός στην απεικόνηση την πολυπαραμετρική, με την πολυπαραμετρική μαγνητική τομογραφία μαστών. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα, γιατί φαντάζομαι ότι σας δίνει πολλά θετικά σε σχέση με την απλή μαγνητική, Σίγουρα είναι μια μορφή στοχευμένης απεικόνησης. Σαν να εστιάζουμε πάνω σε μια μικρή περιοχή και έτσι μπορούμε να πάρουμε πολύ καλύτερες εικόνες υψηλής ευκρίνειας και λειτουργικά και να ποσοτικοποιήσουμε. Και εκτός από τον μεγάλο χώρο της ογκολογίας που έχει τεράστιο ρόλο να παίξει στην πρώιμη διάγνωση του καρκίνου, στην παρακολούθηση της εκάστοτε θεραπείας και σε άλλες παθήσεις, αλλά και στην πρώτη διάγνωση, όταν έχουμε μια αλλίωση και δεν ξέρουμε τι είναι, μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να την βαθμονομήσουμε, να δώσουμε κάποια πιο εξειδικευμένα κριτήρια και να πούμε κατά πόσον θεωρούμε ότι είναι πολύ ύποπτη, λίγο ύποπτη, για καλοήθεια ή κακοήθεια. Οπότε σίγουρα είναι πολύ σημαντικό. Μου είπατε πού μπορεί να χρησιμοποιηθεί, έτσι. Και θέλω να μου πείτε, υπάρχουν κάποιες μελέτες που να δείχνουν την αποτελεσματικότητα, την αξιοπιστία της κτλ. Ως μεθόδου? Σίγουρα αυτό πλέον και οι διεθνείς οργανισμοί ουσιαστικά τι κάνουν, χρησιμοποιούν σε διάφορα όργανα και έχει περάσει σε πολλά όργανα. Ναι. Αυτή την τεχνική που λέμε την πολυπαραμετρική, προκειμένου να γίνει μια κλίμακα, μια βαθμονόμηση, να βάλουμε και ένα νούμερο. Και μάλιστα με τις πολυπαραμετρικές τεχνικές, όλο ένα και μπαίνουν και περισσότερα όργανα σε αυτό, δίνουμε ένα σκορ. Και λέμε, ας πούμε, αυτή η περιοχή είναι πολύ ύποπτη, παίρνει αυτό το βαθμό, λίγο ύποπτη, παίρνει αυτό το βαθμό. Και αυτό είναι επίσημα στις επίσημες κατευθυντήριες. Είναι πολύ καλό αυτό. Ναι, είναι. Δηλαδή, δίνεται ένα πολύ καλό εργαλείο, δυνατό εργαλείο στον ογκολόγο και τα λοιπά, στους γιατρούς, στον χειρουργό, βέβαια. για να καταλάβει. Να καταλάβει. Δίνεται σκορ, δεν ήξερα και να πάρει. Ναι, είναι η ημιποσοτική μέθοδος. Δηλαδή, ουσιαστικά περνάμε λίγο και σε βιολογία, όχι μόνο σε απεικόνηση με εικόνες. Λιγάκι μπορούμε να έχουμε έτσι έναν έμεσο δείκτη βιολογικό, απεικονιστικούς δείκτες που λέμε. Για να δουν και οι τηλεθεατές μας διαδικαστικά πώς είναι αυτό το πράγμα. Έρχεται εκεί σε εσάς, που είσαστε ένας επιστήμονας εξειδικευμένος, έτσι, και διευθύντρια. Έρχεται εκεί σε εσάς. Κάνει τη μαγνητική. Κανονικά. Δεν αλλάζει κάτι. Για τον ασθενή τίποτα. Όχι. Τίποτα. Και μετά. Και στη συνέχεια γίνεται μια ειδική μετεπεξεργασία. Το πρωτόκολλο που εφαρμόζουμε είναι κάπως διαφορετικό. Ο ασθενής δεν αντιλαμβάνεται, ο εξεταζόμενος μάλλον, κάτι διαφορετικό στη διάρκεια ή την ίδια την εξέταση. Αλλά εμείς έχουμε στοχεύσει σε μια συγκεκριμένη περιοχή. Εσείς πώς το βλέπετε με βάση την εμπειρία σας και την επιστημοσύνη σας και όλα αυτά που τα παρακολουθείτε? Θα είναι ένα εργαλείο που και στο μέλλον θα παίζει ένα τόσο σημαντικό ρόλο? Γιατί μου είπατε μπαίνουν και άλλα όργανα σιγά-σιγά. Όλο ένα και περισσότερα. Αυτό. Δηλαδή ξεκίνησε, εντάξει, τη φασματοσκοπία την ξέρουμε στον εγκέφαλο αρκετά χρόνια, μας έδινε πληροφορία για τη βιοχημία. Ο προστάτης αρκετά χρόνια πολυπαραμετρική. Τώρα όμως και άλλα όργανα μελετώνται με τον ίδιο τρόπο. Όποτε δηλαδή θέλουμε εμείς να στοχεύσουμε σε μια μικρότερη περιοχή, σε ένα συγκεκριμένο ερώτημα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η τεχνική για περισσότερη πληροφορία. Κυρία Βαράκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ γιατί μας εξηγήσατε τι είναι αυτό και καλό είναι να γνωρίζουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι που ήρθατε. Να είστε καλά. Στο καλό να πάτε. Ευχαριστώ πολύ. Και θα μιλήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι,